Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε εύκολα και δωρεάν τα αγαπημένα σας παιχνίδια για το PC. Να τονίσω ότι τα περισσότερα είναι μόνο για campaign και για single player. Δεν μπορείτε να τα παίξετε online. Τα περισσότερα βέβαια δεν είναι ωραία χωρίς online, αλλά τι να κάνουμε. Εδώ πέρα τα παιδιά στο site τα παρέχουν δωρεάν. Θα πρέπει πρώτα να επισκεφτείτε το site που λέγεται Ocean of Games. Θα έχω το link κάτω στο description του βίντεο. Για παράδειγμα, ας πατήσουμε στο πρώτο παιχνίδι που έχει. Κάθε φορά στην πρώτη σελίδα της ιστοσελίδας, ωραία ακούστηκε αυτό, στην πρώτη σελίδα θα σας έχει τα πιο πρόσφατα παιχνίδια τα οποία έχουν ανεβάσει. Και λοιπόν, θα πηγαίνετε κάτω, εδώ πέρα έχει διάφορες στιγμές από το παιχνίδι και εικόνες για να δείτε λίγο πολύ τα γραφικά. Εδώ πέρα έχει το τι προαπαιτεί το παιχνίδι για να παίξετε. Και κάτω έχει άλλα παραδείγματα, άλλα παιχνίδια τα οποία είναι παρόμοια ή ο τίτλος τους μοιάζει ή είναι ακόμα και της ίδιας σειράς. Και τα σχόλια, τα οποία μπορείτε να αφήσετε και στα δικά σας, στις απορίες σας. Λοιπόν, όπως βλέπετε υπάρχουν σε κάθε παιχνίδι, θα υπάρχει τις περισσότερες φορές ένα installation video, το οποίο θα σας δείχνει το πώς να το κάνετε install άμα θέλει κάτι το περίεργο, και θα σας έχει επίσης, άμα το παιχνίδι το έχουν ανεβάσει και είναι λίγο προβληματικό στα περισσότερα μηχανήματα, θα σας έχει και download ένα fix για να το φτιάχνετε άμα χρειαστεί. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν θέλω να κατεβάσω κάποιο παιχνίδι. Κατεβάζω ήδη το παιχνίδι αυτό εδώ πέρα, το πρώτο. Το έχω δει σε κάποια βίντεο και μου άρεσε. Ας πούμε, να πάρουμε για παράδειγμα ένα άλλο παιχνίδι. Ας πούμε αυτό που έψαχνα πριν, της σειράς Warhammer. Θα το ψάχνετε στο search game από κάτω. Εδώ ακόμα πάνω έχει τις κατηγορίες από τις οποίες μπορείτε να διαλέξετε. Θα σας βγάλει στα αποτελέσματα τις αναζητήσεις οι οποίες ταιριάζουν σε αυτό το οποίο πληκτρολογήσατε. Και όπως σε όλα τα παιχνίδια, κάτω θα έχει, όπως σας είπα, στα περισσότερα ένα game installation video. Τώρα, πώς κατεβάζετε? Λοιπόν, μπορείτε με δύο τρόπους. Αρχικά πατάτε το download, και στους δύο τρόπους η αρχή είναι ίδια. Πατάτε το download now, θα περιμένετε λίγα δευτερόλεπτα, είναι τελείως δωρεάν, τελείως ασφαλές. Απλά να προσέξετε, όπως το έχω και εγώ τώρα, όταν κατεβάζετε θα έχετε κλειστό το antivirus, όποιο και να είναι αυτό, για τα λίγα λεπτά που το κατεβάζετε και όταν θα θέλετε να το καταστήσετε. Λοιπόν, ο ένας τρόπος είναι να κατεβάσω το παιχνίδι έτσι, στεγνά, χωρίς torrent, πώς να το πω, κατευθείαν από το browser το οποίο χρησιμοποιείτε. Ο άλλος τρόπος είναι να κατεβάσετε το IDM, το οποίο στην ουσία σας επιτρέπει να κατεβάσετε τα παιχνίδια πιο γρήγορα και είναι και αυτό το οποίο συνιστά το site. Όμως εγώ πιστεύω δεν έχει καμία απολύτως διαφορά και ίσα που το IDM είναι και το trial, οπότε θα πρέπει να το πληρώσετε μετά από ένα μήνα ή κάποιες μέρες, δεν θυμάμαι τώρα πώς ακριβώς είναι. Λοιπόν, τώρα πώς τα εγκαθιστάτε? Στα περισσότερα παιχνίδια όταν τα κατεβάζετε θα κατέβουν σε zip, για να κατέβουν και πιο σύντομα, τα έχουν φάλει έτσι στο site. Εσείς θα τα κάνετε extract here, όχι, θα κάνετε extract στο όνομα του παιχνιδιού, θα σας το έχει στις επιλογές, θα δημιουργηθεί ο φάκελος, το zip δεν χρειάζεται να το ξαναπειράξετε, θα δημιουργηθεί ο φάκελος και θα τρέξετε όπως σας λέει μέσα το readme, άμα έχουν τα περισσότερα παιχνίδια τα οποία τα κατεβάζουμε έχουν readme. Εκτός αν δεν έχουν και το θεωρούν αυτονόητο, θα τρέξετε κατευθείαν
ένα από τα application που θα βρείτε. Συνήθως είναι το Setup.exe ή το Autorun. Τα παιχνίδια τα οποία έχει το site δουλεύουν όλα. Τα περισσότερα δουλεύουν, ξανατο τονίζω αυτό, μόνο στο campaign. Μην προσπαθήσετε να το παίξετε online. Και ειδικά άμα είναι συνδεδεμένα με το Steam, θα σας βγάλει μήνυμα το Steam ότι θα θέλει το ίδιο να τα κατεβάσει. Να κατεβάσετε την original εκδοχή από εκεί. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να σας τονίσω. Άμα σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Θα ανεβάζω με ό,τι θέμα σας απασχολεί, τεχνολογίας πάντα. Αυτά από εμένα. Κάντε like, αφήστε το σχόλιο σας, κάντε την ερώτησή σας. Εγώ θα τα απαντάω όλα με ευχαρίστηση. Αυτά. Γεια σας.